Προβλήματα στο σύστημα ελέγχου πτήσης είχε αναφέρει ο πιλότος του μοιραίου αεροσκάφους, γι' αυτό και ήθελε να επιστρέψει στο αεροδρόμιο της Αντίς Αμπέμπα. Αυτό ανέφερε ο Διευθύνων Σύμβουλος των Αιθιοπικών Αερογραμμών. Τα μαύρα κουτιά του Boeing 737 MAX 8 αναμένεται να μεταφερθούν στην Ευρώπη προς εξέταση. Μέχρι σήμερα, 5 κυβερνήτες τέτοιου τύπου αεροσκαφών έχουν δηλώσει πως υπάρχει πρόβλημα στο σύστημα αυτόματου πιλότου. Στο μεταξύ, αποζημίωση από την Boeing προτίθενται να διεκδικήσουν οι νορβηγικές αερογραμμές. Το τι θα συμβεί μετά εξαρτάται από τις ευρωπαϊκές αρχές. Αυτό που ελπίζουμε και περιμένουμε είναι τα δικά μας MAX να βρεθούν ξανά στον αέρα σύντομα. Πολλοί ρωτούν πώς αυτό επηρεάζει την οικονομική μας κατάσταση. Είναι προφανές πως δεν θα αναλάβουμε το κόστος που σχετίζεται με το νέο αεροσκάφος που πρέπει να καθυλωθεί προσωρινά. Θα στείλουμε το λογαριασμό σε εκείνους που κατασκεύασαν το αεροσκάφος. Εκτός από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τα Boeing 737 MAX έχουν καθυλωθεί σε αρκετές ακόμη χώρες. Εκτιμάται πως τα 2 τρίτα από τα 371 αεροσκάφη που ανήκουν σε στόλους αεροπορικών εταιριών είναι καθυλωμένα. Το πλήγμα για την εταιρεία είναι σημαντικό, καθώς υπάρχουν περίπου 5.000 παραγγελίες τέτοιων αεροσκαφών.